Εγώ to begin my statement by giving big congratulations to our players. If we check the final score, it's easy to realize how great effort they put on the floor tonight for the biggest part of the game, almost for the whole duration of the game. And if we combine it, the final score, with the fact that Valencia scores until now 99.3 points on average in every game that they have, you can realize how great defense our guys played tonight. That was pretty obvious. We knew that we had to play against, to compete against a high level, for me, a EuroLeague level team with a great coach and great players in their roster. We knew that we had to deal with the absences that we have to deal. And the only thing that we wanted, that we have as a game plan tonight, was to do our best and to give in every possession more than 100%. Our guys did that. They should be proud of themselves. I already told them in the locker room, I repeat it now, I'm very proud of them. And from the moment that we will continue staying all together, working how we work in our practices and playing our games in that way, then for sure we will get what we deserve at the end. And playing like that, in my opinion, means that this team deserves a lot for me. I already said, I guess, sorry, I apologize, I should have begun with this, but I already said before the game twice. So for me the most important tonight is that Valencia was here to play. We express for one more time our deepest condolences in the families of the victims and all our support and positive energy for every single person that struggle and fight with this situation back home. It's important that they were here, they played a basketball game. I want to congratulate them for tonight and their victory, to congratulate them for the high-level basketball that they play, and wish them great continuation for the rest of the season. For me, they are among the favorites to win the EuroCup. Αρχικά θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους παίκτες μου. Αν δούμε το τελικό σκορ, καταλαβαίνουμε πόσο μεγάλη προσπάθεια έκαναν σχεδόν για όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Επίσης, αν συγκρίνουμε το τελικό σκορ και τους πόντους που έβαλε η Βαλένθια σε σχέση με τον μέσο όρο που έχει στα υπόλοιπα παιχνίδια, θα καταλάβουμε πόσο καλή άμυνα παίξαμε σήμερα. Ξέραμε από πριν ότι αντιμετωπίζουμε μια ομάδα επίπεδου EuroLeague. Ξέρουμε ότι έχει έναν πάρα πολύ καλό προπονητή και εξαιρετικούς παίκτες στο ρόστερ. Ξέραμε επίσης ότι εμείς έχουμε να αντιμετωπίσουμε και τις απουσίες. Είμαι περήφανος για τους παίκτες μου, τους το είπα ήδη και στα αποδυτήρια. Είμαι πολύ περήφανος για την προσπάθεια που έκαναν. Από εδώ και πέρα, αν εμείς μείνουμε ενωμένοι και μείνουμε ενωμένοι και δουλεύουμε τον ίδιο τρόπο στις προπονήσεις και δουλεύουμε τον ίδιο τρόπο και στις παίζουμε με τον ίδιο τρόπο. Θα πάρουμε στο τέλος αυτό που αξίζουμε, γιατί πιστεύω ότι αυτή η ομάδα αξίζει πολλά. Το πιο σημαντικό όμως από όλη την βραδιά είναι ότι η Βαλένθια μπόρεσε και ήταν εδώ και έπαιξε σήμερα. Τα συλληπιτήριά μου στις οικογένειες των θυμάτων, στέλνω την στήριξή μου και όλη την θετική μου ενέργεια στους ανθρώπους που το πολεμάνε αυτή τη στιγμή. Ήταν σημαντικό ότι η ομάδα κατάφερε και ήταν εδώ και έπαιξε το μπάσκετ που έπαιξε. Θέλω να τους δώσω συγχαρητήρια που αγωνίστηκαν σε αυτό το υψηλό επίπεδο. Είναι για μένα ένα από το φαβορί της διοργάνωσης και τους εύχομαι καλή συνέχεια. And sorry, and a big thanks to our fans that created a really great atmosphere for one more night in a home game for us. Και επίσης χαρακτήρα και στους φιλάθλους μας, οι οποίοι δημιούργησαν μια εκπληκτική ατμόσφαιρα για ένα ακόμα παιχνίδι σήμερα. Λόγω, κότσουμε ένα αχ μεγάλο στο φινάλο.
Ναι, μένει. Σίγουρα μένει. Είναι από τα αχ που σε πονάνε και πηγαίνεις στο σπίτι και λες θα το σκεφτόμαστε μάλλον για μέρες, θα μας μείνει είτε το εκφράζουμε είτε όχι. Αλλά είναι και από τα αχ που λειτουργούν ως λείπασμα για το υπόλοιπο της σεζόν. Όπως είπαμε τα παιδιά, σημασία έχει η συνέπεια στην προσπάθεια. Ακόμα κι αν νιώθουμε ότι σήμερα φτάσαμε κοντά, σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να πάμε ευχαριστημένοι σπίτι μας, περήφανοι ναι για την προσπάθεια, ευχαριστημένοι όχι. Αντιθέτως, όλο αυτό το αχ να το μετατρέψουμε σε λείπασμα, σε θυμό, σε κίνητρο και να προετοιμαστούμε για τα αμέσως επόμενα παιχνίδια που έρχονται. Αρχίζει ενωμένης από το παιχνίδι με το Μαρούσι το Σάββατο, που πρέπει να είμαστε πανέτοιμοι και πνευματικά και σωματικά, όπως σήμερα να δώσουμε ό,τι έχουμε και δεν έχουμε, και να κερδίσουμε με κάθε τρόπο. Βασίλη, μιλία dollar question που έχει Αμερικάνοι. Εντάξει, δεν ξέρουμε τι ψάχνετε, γνωρίζουμε αυτό. Αν υπάρχει κάποια περίπτωση που τελειώνει παίκτη και αν εκτιμάτε ότι μπορείτε να προλάβετε να προλάβει ο παίκτης τον αγώνα με τον Μαρούσι ή θα στηριχθείτε στο ρόλο που είχατε σήμερα. Είναι αυτό που προσπαθούμε από την πρώτη στιγμή, να φέρουμε παίχτη όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Με πάσα ειλικρίνεια σας λέω ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάτι που να τελειώνει. Υπάρχουν όμως αρκετά ανοιχτά μέτωπα, δηλαδή και τώρα ανεβαίνοντα στο γραφείο μου μπορεί να έχουμε κάποια εξέλιξη που θα μας κάνει μέσα στη βραδιά να μπορέσουμε να προχωρήσουμε κάτι. Είναι ευχής έργων να έχουμε τον καινούριο παίχτη όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Είδατε ότι σήμερα κάποια παιδιά πραγματικά έπαιξαν πάρα πολύ, για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Αλλά σε κάθε περίπτωση, όπως έχω πει πολλές φορές και αποδείχθηκε και σήμερα, όποιος έρχεται στην ομάδα και όποιος έρθει, θα έρθει για να βοηθήσει την ήδη υπάρχουσα κατάσταση. Μην παρεξηγηθώ, δεν θα είναι βοηθητικός, αλλά πιστεύουμε πάρα πολύ τα παιδιά που έχουμε. Πιστεύουμε πάρα πολύ στη δουλειά μας και στο σύστημά μας. Ακόμα και αν έρθει κάποιος αύριο ή μεθαύριο, δεν είναι εύκολο να μπει να αγωνιστεί χωρίς προπόνηση ουσιαστικά. Οπότε εμείς πρέπει να έχουμε πίστη στην καθημερινή διαδικασία, να κάνουμε το Σάββατο ό,τι καλύτερο μπορούμε, είτε με καινούριο παίχτη είτε χωρίς. Και όποιος έρθει, μακάρι να έρθει γρήγορα, άμεσα και σιγά σιγά να ενταχθεί. Δεν είμαστε μια ομάδα που φέρνουμε κάποιον και τον βάζουμε να παίξει 30 λεπτά. Δεν ψάχνουμε για ήρωες, ούτε για σωτήρες. Όποιος και να έρθει, πρέπει να γνωρίσει την ομάδα, τον τρόπο που παίζουμε και στις δύο πλευρές του γηπέδου και να ενταχθεί με τον καιρό. Στέλνω, ας πάρω σε κάποιο έχεις 4-5 παιχνίδια στη σειρά, με νίκες, με εμφανίσεις σαν τη σημερινή, που είναι κοντά στο κλάμα που μας έδειξε από την αρχή της χρονιάς, με βασικές αλλαγές και απώλειες. Πόσο θα βοηθήσει η έπαιξη του νέου παίκτη, ώστε να έχεις και χωρίς τραυματισμούς και την επιστροφή του μόνο, αυτό που θέλεις μέχρι το Δεκέμβριο. Λέω εγώ, το Δεκέμβριο, δηλαδή, είστε στο 70-80%. Πάρα πολύ θα μας βοηθήσει. Αυτή τη στιγμή χρειαζόμαστε ποσότητα. Τα παιχνίδια είναι συνεχόμενα, ήδη κάνουμε υπερπροσπάθεια. Φαίνεται ότι τα παιδιά πιστεύουν σε αυτό που πρεσβεύουμε και έχουν αφομοιώσει εν πολύ σε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Από εδώ και έπειτα, σίγουρα ο καινούριος παίκτης θα μας βοηθήσει πάρα πολύ ποσοτικά, αρχικά, γιατί τα παιχνίδια είναι συνεχόμενα και φυσικά και με την ποιότητά του. Όποιος και αν είναι, θα είναι ένας ποιοτικός παίκτης για εμάς. Θα έρθει, θα προσθεθεί στο ήδη πολύ καλό σύνολο που έχουμε. Να επιστρέψει και ο Λάντερς, είναι και αυτός πολύ σημαντική απώλεια για εμάς και να συνεχίσουμε όλοι μαζί. Είναι μακρύς ο δρόμος, είναι μεγάλη σεζόν, τα έχουμε ξαναπεράσει, τα έχουμε βιώσει. Ξέρουμε ότι πολλά κρίνονται Δεκέμβριο-Ιανουάριο, εκεί θέλουμε να είμαστε όσο καλύτερα γίνεται και φυσικά να έχουμε μαζέψει όσο περισσότερες νίκες μπορούμε μέχρι εκείνο το διάστημα. Υπάρχει καλή ερώτηση για τον Χρήστο. Μιλάμε τα αρκετά σου πάρα πολλά, με καλές προϋποθέσεις, πολλά μακάρισα, τα οποία δεν μπήκαν. Τι είναι αυτό που σε κάνει εσύ να είσαι αισιόδοξο ότι την επόμενη φορά τα σου θα βγουν? Ο ίδιος λόγος που μπήκανε την προηγούμενη φορά. Έχουμε κερδίσει αρκετά παιχνίδια που έχουμε βάλει τα σουτ. Δεν είμαι αισιόδοξο ότι θα μπουν, ούτε όμως και απεσιόδοξο. Δεν το σκέφτομαι έτσι. Το σημαντικό είναι η ομάδα να παίζει σωστά και να δημιουργεί τις συνθήκες να εκτελέσουν σωστά οι παίχτες.
Όπως είδατε και σήμερα τα παιδιά δημιούργησαν αρκετά ανοιχτά σουτ. Μην ξεχνάμε ότι παίξαμε πολύ περιορισμένο rotation και με τεράστια κατάθεση ψυχής στην άμυνα. Νομίζω ότι το μόνο φυσιολογικό είναι αρκετοί από τους παίκτες μας, ειδικά αυτοί που έπαιξαν πάνω από 27-28 λεπτά, να είναι κουρασμένοι, ειδικά προς το τέλος του παιχνιδιού. Και αυτό πολλές φορές κοστίζει σε ευστοχία. Αλλά είναι μέρος του παιχνιδιού. Δεν νομίζω ότι ούτε καν πρέπει να το σκεφτούμε αυτό. Παίζουμε πάντα με τρομερή αυτοπεποίθηση. Έχουμε ως κανόνα ότι τα καλά σουτ πρέπει να τα πάρουμε όλα. Και τα παιδιά πήραν πολύ καλά σουτ σήμερα. Αν είναι κάτι να μας προβληματίζει, θα μπορούσε να είναι ο υπερβολικά μεγάλος αριθμός επιθετικών rebound, ας πούμε, που πήρε η Βαλένθια ή τα λάθη που κάναμε. Με τέτοια κομμάτια ασχολούμαστε περισσότερο και προσπαθούμε να βελτιώσουμε. Ή θα μας προβλημάτιζε αν κάποιος είναι μόνος του και δεν του πασάρουμε την μπάλα για να εκτελέσει. Από τη στιγμή που τα σουτ βγαίνουν και είναι ελεύθερα, εμείς συνεχίζουμε την ίδια αυτοπεποίθηση να σουτάρουμε και όπως έχει γίνει ήδη σε αρκετά παιχνίδια, έτσι θα συνεχιστεί. Έχουμε μεγάλη πίστη στα παιδιά και έχουν τρομερό ταλέντο. Καλή ερώτηση. Εγώ ευχαριστώ.